γεια σας. Είμαστε Ραμαδοσάκης, αγαπητοί. Επιλέξαμε το χωριό σας για να διεξάγουμε το φεστιβάλ μας για πρώτη φορά. Τέτοιες εκδηλώσεις, καταρχήν ο Αντώνης Δευτοράκης, ο πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου Αγρού. Είναι χαρά μας να φιλοξενούμε κόσμο και εκδηλώσεις στην κοινωνία μας. Μια τέτοια εκδήλωση είναι πρωτότυπη, όπως αναφέρετε και εσείς προηγουμένως. Είναι κάτι που θα ζήσει ο κόσμος, που είναι κάτι διαφορετικό από το συνηθισμένα που πραγματοποιεί καθημερινά στο χωριό. Έτσι πιστεύω θα το αγκαλιάσει. Οποιαδήποτε εκδήλωση γίνεται και παίρνει κόσμο στον αγρό, σημαίνει μια αλυσίδα κέρδους για τους περισσότερους κατοίκους. Θα δουλέψει και το ξενοδοχείο και τα εστιατόρια και οι καφετέριες και οι παραγωγές και όλα. Από εκεί και πέρα εύχομαι να υπάρξει επιτυχία μεγάλη και να το απολαύσει και ο κόσμος και να διασκεδάσει. Κύριε Αντώνη, θέλω να σου κάνω δύο-τρεις ερωτήσεις, να μας πείτε δύο-τρία πράγματα που έχουμε βρει και εμείς. Αν ένας Λευκωσιάτης έρθει στον αγρό, θα ήταν σημαντικό να γνωρίσει ποιο δρόμο θα ήθελε να ακολουθήσει. Γιατί καμιά φορά παίζει ρόλο και η απόσταση. Δηλαδή, ξέρουμε αν είπαμε από το Παλαιχώρι, είναι ο πιο κοντινός δρόμος. Γι' αυτό, τι καλέ. Ναι, ο αγρός είναι στο κέντρο της Κύπρου, αν το πείτε στο χάρτη. Είναι σε μια απόσταση 40 λεπτών από τη Λευκωσία και 30-35 λεπτών από την Λεμεσό. Ο καλύτερος δρόμος από την Λευκωσία είναι μέσω Παλαιχώρης. Από την Αθρούπολη περνούμε το δράμα, σκουτάμε πλήρ, Παλαιχώρη, και από την Λεμεσό, από την Αγία Φύλλα, κατευθείαν έρχεσαι στον αγρό. Είναι σε ένα υψόμετρο 1100 μέτρα και το κλίμα του είναι μοναδικό. Γι' αυτό και επιλέγουν πάρα πολύ, δεν έχει υγρασία και μπορεί να απολαύσει καθημερινά την κοινότητα και να ξεκουραστεί, να το απολαύσει, να χαλαρώσει τα πάντα. Ακόμα κάτι που με ρωτούν, που τους φοβίζει οι περισσότεροι Κυπραίοι. Γιατί εντάξει, ο κόσμος θα φιλοξενήσουν με το εξωτερικό, διαφορετική νοοτροπία κτλ. Προβληματίζει τους λίγο το γεγονός του χειμώνα. Είχατε έναν άγριο χειμώνα πέρσι. Λίγες φωτογραφίες που έχουμε πάρει, που έχουμε δει, ήταν χιονισμένα όντως. Ναι, κάθε χρόνο συνήθως χιονίζει. Αυτό είναι ένα πλεονέκτημα της κοινωνίας, γιατί στο υψόμετρο που μας συνδυάζει πάρα πολύ και το καλοκαίρι και το χειμώνα, το δρόμος είναι πάρα πολύ κοντά. Βρίσκει ο καθένας χιόνια και στο χωριό. Όταν δεν έχει στο χωριό, μένει εδώ και πάει στον δρόμο, απολαμβάνει την εκδρομή του και επιστρέφει. Αλλά επειδή 2-3 φορές το χρόνο πάντα έχουμε κινήσει χιόνια, ο κόσμος το απολαμβάνει και είναι καλύτερα, διότι δεν αναγκάζεται όλο ο κόσμος να μεταβεί στον δρόμο, να γίνει αυτό το δικτυοφοριακό που γίνεται κάθε φορά που δεν να χιονίσει. Μπορεί να επισκεφτεί και τα πιο κάτω χωριά και να περάσει και να απολαύσει πάλι το χιόνι όπως θα έκανε και στον δρόμο. Άρα δεν υπάρχει κανένας φόβος. Όπως είμαστε στην Κύπρο, οι αποστάσεις είναι τόσο κοντά, όπως είπαμε το αγρός, από τις κυρίες πόλεις τουλάχιστον, αλλά και από τις πιο μακρινές, κατά μισή ώρα έρχεται από την Πάχο και από την Άνταλα και 1 ώρα και 45 λεπτά από την Άνταλα Ποδαρά. Άρα είναι τόσο μακρινές αποστάσεις της Κύπρου για να σκεφτεί κάποιος να επισκεφτεί τον αγρό και να περάσει έναν όμορφο διήμερο μασκό στο χειμώνα. Ειδικά από την επόμενη χρόνια είναι. Παρόλο που ο αγρός είναι πάντα γεμάτος, όταν χιονίζει όλα τα καταλήμματα εκείνες τις μέρες είναι γεμάτα. Υπάρχει περίπτωση να σταματήσει η κυκλοφορία ή αρκετές φορές, αλλά επειδή πλέον τα μέσα που υπάρχουν και σαν εμείς σαν τοπική κοινότητα, σαν υπάρχει διοίκηση, τα δημόσια έρευνα, αμέσως καθαρίζονται οι δρόμοι. Έτσι πρέπει να κάνει πάρα πολύ χιόνι για να αποκλειστεί κάποιος. Σίγουρα στην αρχή μόλις ρίξει το χιόνι θα υπάρξουν κάποια προβλήματα. Αλλά επειδή μεριμνούμε άμεσα όλες και συνεργαζόμαστε με όλες οι υπηρεσίες, καθαρίζονται οι δρόμοι, είναι λειτουργήσιμοι και έτσι ο καθένας μπορεί να επισκεφτεί άνετα τον αγρό και να απολαύσει την ημέρα. Άρα δίνουμε στον κόσμο που είναι αισιοδοξία να μην υπάρξει κανένα πρόβλημα. Κανένα. Κάποια θέματα λειτουργίας, δηλαδή θα μπορούν να έρθουν κανονικά. Κανονικότατα, η αστυνομία ελέγχει πάντα τους δρόμους και ενημερώνει αν τυχόν υπάρξει κάποιο πρόβλημα σοβαρό, αλλά συνήθως πάει μπροστά, έρχονται άμεσα τα συνεργεία, ρίχνουν και αλάτι και τα μηχανήματα καθαρίζονται οι δρόμοι και είναι προσβάσιμοι προς την κοινότητα και γενικά προς το τέλος.
Να σας ρωτήσω και λίγο έτσι για τους όρους που έχετε δώσει στο χωριό σας, να μας πείτε το γιατί ας πούμε. Ο Αγρός θεωρείται το τριανταφυλλένιο χωριό. Είναι το τριανταφυλλένιο χωριό της Κύπρου, γιατί εδώ και έναν αιώνα και κάτι περισσότερο ο Μακαρίτης, ο Νέαρχος Κυρίς, ο δάσκαλος, ο γεωγράφος, έφερε για πρώτη φορά την τριανταφυλλιά από την Δαμασκόνη της Συρίας στον Αγρό. Το κλίμα εδώ για αυτήν την τριανταφυλλιά ήταν μοναδικό. Την βοήθησε να αναπτυχθεί και σιγά σιγά στην αρχή φυτεύτηκε για καλλιεργιστικούς σκοπούς και για δημιουργία κάποιων φράχτων. Ο κόσμος μετά σκέφτηκε να αξιοποιήσει αυτόν το λουλούδι και άρχισε σιγά σιγά να γίνεται απόσταξη του τριανταφύλλου και βγάζαμε ροδόσταγμα για πάρα πολλά χρόνια που είναι το καλύτερο και που χρησιμοποιείται είτε στην επιδερμίδα για δίψιμο, είτε στα γλυκά και ούτω καθεξής. Στην πορεία αποφασίσαμε και γίνεται από το 2006 φεστιβάλ τριανταφύλλου. Και από τότε άρχισαν, έχουμε δύο εταιρείες, η εταιρεία Τριανταφύλλου Παραγωγών Αγρού, η ΣΕΤΑ Αγρόους και η Βένους Ροου. Και από τότε με την σκέψη επέκτηναν τα παράγωγα του τριανταφύλλου και γίνεται από το τριαντάφυλλο, γίνονται κρέμες για το πρόσωπο, για τις γυναίκες, aftershave για τον άντρα, καλλιντικά, πάρα πολλά λοχούνια, marshmallow, βέβαια, και το γλυκό τριαντάφυλλο που είναι πιστοποιημένο πλέον μοναδικό τριαντάφυλλο του Αγρού. Δεν υπάρχει πουθενά άλλη. Η ποιότητα ανήκει στον Αγρό. Κάνουμε ένα φεστιβάλ τον Μάιο που το επισκέπτονται το ελάχιστο 20.000 κόσμος σε δύο Σαββατοκύριακα. Δεν υπάρχει άλλο στην Κύπρο. Μπορώ να πω ότι στην Ευρώπη υπάρχει μόνο στην Βουλγαρία κάτι αντίστοιχο. Και έτσι είμαστε σε μια θέση που μας τιμά αυτόν τον γεγονός και ξέρουν όλοι στον Αγρό είναι συνώνυμο με το τριαντάφυλλο και την τριανταφυλλιά. Γι' αυτό καλούμε όλο τον κόσμο να επισκέπτεται τον Αγρό. Ιδιαίτερα τον Μάιο είναι το φεστιβάλ, αλλά και όλον τον χρόνο τα εργοστάσια, τα δύο εργοστάσια και τα γλυκά της Νίκης που ασχολούνται με τα παράγωγα του τριανταφύλλου είναι και στο Κεντρικό Οργανισμό Τουρισμού, στο Υπουργείο Τουρισμού και επισκέπτονται καθημερινά κόσμος, ξεναγείται και φεύγει με τις καλύτερες επιδόσεις. Θέλω να ρωτήσω, το ξεπτωχείο εδώ χτίστηκε το 1986. Θεωρείται έναν αρκετά luxury ξενοδοχείο που σίγουρα όμως θα υπάρχουν και ξενώνες, κάποια άλλα καλύμματα που θα μπορούσαν να το ξενοδοχείο χτίστηκε όπως είπαμε το 1986, είναι 4 αστέρων, από τότε φιλοξένησε πάρα πολύ κόσμο, ανακαινίστηκε και 3 φορές. Έδωσε μεγάλη βοήθεια για τη ζωή στον Αγρό, κρατήθηκαν πάρα πολλές οικογένειες από το ξενοδοχείο, αλλά δεν είναι αρκετό για τον Αγρό. Όπως είπαμε, ενώ έχει κάνει 400-500 άτομα, όσα καταλήμματα και αν έχουμε είναι πάντα γεμάτα και ο κόσμος, αν έχει και ένα σπίτι τώρα, φτιάχνει και το βάζει στο διανίκιο, είτε με την ημέρα είτε με τον μήνα. Και αν είχαμε άλλα τόσα πραγματικά καθημερινά, ειδικά τα Σαββατοκύριακα και το καλοκαίρι, δεν μπορούμε να εξυπηρετήσουμε τον κόσμο. Πλέον έχει πάρει τόση φήμη το χωριό που δεν μας αρκούν τα καταλήμματα. Και γίνονται κι άλλα τώρα. Υπάρχει ένα παλιό ξενοδοχείο που φιλοξενεί κόσμο, υπάρχει τα διαμεσολάκης, υπάρχει το αγρόσπιτο, υπάρχει και άλλα που δεν μπορούν να θυμηθούν το αγρόσπιτο, να στείλει πραγματευτεί και άλλα ατομικά που ο καθένας κάνει και βάζει να... Ήταν παλιά τα μετέωρα, ήταν μοναδικό, αλλά εγκαταλείφθηκε. Εύχομαι να βρεθεί κάποιος και να το ανακοινήσει γιατί είναι μεγάλη πίεση για το προσφέρεται γενικά σωματικά στη ζωή ποιότητα στην αγορά. Ισχύει. Υπάρχει ο αθλητικός οδηγός Αγγελίας Αγρού, καλλιεργεί την καραθόσφαιρα και το ποδόσφαιρο, αλλά και το τραπεζιάν αντισφαίρεση. Όλα τα παιδιά που αγρούν αλλά και της περιοχής ασχολούνται με αυτά τα παιδιά αθλήματα, άρα είναι μεγάλη υπόθεση για τον αγρό να υπάρχουν αυτά και να προσφέρονται στους κατοίκους ή και στους γύρω από τα γύρω χωριά. Προωθεί την υγεία και όταν ασχολείσαι με τον αθλητισμό
μόνο θετικά μπορείς να πάρεις. Επίσης υπάρχει το δεύτερο είδος, κάνει πάρα πολλές εκδηλώσεις, έχει χορευτικό όμιλο, υπάρχει η σχολή χορού της Ξένια Ψολάκη, η οποία και αυτή ασχολείται. Γι' αυτό ήθελα να σας ρωτήσω πάλι σε αυτό το διακόπτω. Είναι μοναδική η ροφοδιακόψα, υπάρχει κάτι άλλο? Όχι, είναι στην περιοχή, είναι εδώ και από το 2007, αν δεν κάνω λάθος, ή 6, και από τότε πάρα πολλά μωρά του αγρού αλλά και της περιοχής έχουν μάθει διάφορα είδη χορών, κάνει κάθε 1-2 χρόνια παραστάσεις και επιδεικνύει το έργο της και τελευταίως πάει και σε άλλα χωριά, και στο Παλαιχώρι και στο Πελέντρι, παλαιότερα και στην Κιμαρούντα. Κάποιοι από τα γύρω χωριά έρχονται εδώ στη σχολή της. Εντάξει, παράγει έναν έργο που ό,τι έχει ένα χωριό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Η ιδιωτική πρωτοβουλία χρειάζεται για να καλύψει την άλλη πρωτοβουλία που υπάρχει στη ζωή. Και έτσι αγκαλιάζουμε όλες και όλους που έχουν κάτι να επιδείξουν στον αγρό. Κύριε Αντώνη, όσον αφορά τους καλεσμένους, να μας πείτε 2-3 έτσι, να μην μιλήσω για εξόδια, γιατί δεν θα μπορούσα να πάνε κάτι. Έχω δει εδώ λίγο 3 επιλογές που μας έχουν πει να κοιτάξουμε. Θα ήταν το πέρσεμα, δεν ξέρω αν το γνωρίζετε, η κοιλάδα, ο επισκέπτης μπορεί να, εκτός από το ξενοδοχείο, να επισκεφθεί το πέρσεμα, το κάλοφι, τον κάουρα, το λινάρι και την κοιλάδα και τον μουτσοβέτη. Εδώ είναι εστιατόρια και καφετέρειες που μπορεί να περάσει, να φάει ωραίο φαγητό, τον καφέ του, να ξεκουραστεί. Επίσης έχουμε τις λοκουμάδες που είναι εκεί στην εκκλησία, έχουμε 3-4 εκκλησίες που μπορεί να επισκεφτεί ο κόσμος. Έχουμε το πάρκο του Γκάουρα, το πάρκο της Ανασταγιάς και το πάρκο του Αγίου Λουκά. Έχουμε τα εργοστάσια, όπως είπαμε προηγουμένως, που είναι επίσκεψη ολόχρονα. Δεν μου συγγνώμη που διακόπτω. Αυτή είναι στη λουκουμάδες που είναι στο Seven Hills. Όχι. Μπορεί να κάνει και το Seven Hills κάποιες φορές ή άλλες σταθερότητες, αλλά είναι εκεί στο κατελείο της Εκκλησίας της Παναγίας. Εκεί προσφέρει λουκουμάδες, ναι, τώρα το καλοκαίρι καθημερινά. Άλλες φορές Κυριακές, κάποτε και Παρασκευές, κάποτε και Σάββατα, και στις εκδηλώσεις που έχουμε κάποιες γιορτές προσφέρονται εκεί ως τίμηνο που υπάρχει. Θυμίζεστε επίσης από τροφές? Ναι, ειδικά η κοιλάδα κάνουν πάρα πολύ ενδιαφέρον. Οπότε θα ήταν καλό να δοκιμάσουμε ένα κυπριακό θέμα. Ναι, είναι κυπριακό έδεσμα το γεύτικο, έτσι συστήνεται, θα το δοκιμάσω. Ειδικά οι ξένοι που εντάξει, δεν θα το βρουν στα μέρη τους όπως εμείς. Νομίζω και άλλο νομίζω, ένας λόγος που επιλέξα το χωριό είναι για την του διάταξη. Δηλαδή είναι ανάμεσα στα βουνά και η πανοραμική είσαστε. Πολύ σημαντικό, ναι. Είμαστε ανάμεσα στα βουνά, είναι γύρω-γύρω και είναι πραγματικά κάτι πολύ μοναδικό και πολύ ωραίο. Επίσης έχετε διατηρήσει τον παραδοσιακό χαρακτήρα του χωριού όσο είναι αναδονός είναι εξέλιξη του χωριού, ακόμα κρατιάται το χαρακτήρα του παραδοσιακού. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Ναι, προσπαθούμε πάντα να διατηρούμε την παράδοση και να συνδυάσουμε το παραδοσιακό με το μοντέρνο. Όσα σπίτια μπορούμε να γίνουν διατηρητέα γίνονται. Τώρα σκεφτόμαστε και ένα-δύο επιλογές που δεν έχουν τον απτυχθεί τόσο να τις κάνουμε παραδοσιακές. Θα μείνουν μόνο τα παλιά παραδοσιακά σπίτια που είναι με τις στέγες, το ξύλο και αυτό που ήταν παλιά, και όντως δεν μπορεί να αλλάξει όλα. Ο συνδυασμός νομίζω είναι το καλύτερο πράγμα. Και κάτι τελευταίο για να πάμε μαζί να μας δείξετε τα αποφάσεις σας. Είναι γνωστό επίσης για την ποικιλία του φύλου είναι από τον καλλιεργάτης. Ισχύει. Εδώ προκυρούν πάρα πολύ τα μήλια, τα κλάδια, τα κερασιά, τα ροδάκινα, οι φορμόζες, τα φθαρτά και τα σαλατικά γενικά, ντομάτες, σαλμονάκια, όλα αυτά είναι το κλίμα, είναι τέτοιο που προτιμεί πάρα πολύ. Έχουν και κάποιους επαγγελματίες γενικούς, αλλά και όλοι οι άλλοι κάτοικοι που κάνουν κάποιες δουλειές, σαν δεύτερη δουλειά καλλιεργούν τα χωράφια τους και ο καθένας είτε για το σπίτι του, είτε για την οικογένεια, είτε για να πορευτεί, δηλαδή έναν έξτρα εισόδημα, ασχολείται με τη γη. Είναι τέτοια η γη, ας πούμε,
Η πατάτα που θα τελειώνουμε εδώ είναι μοναδική. Δεν είναι όπως τις πατάτες που κάνουμε στα κολυμπιογόρια, αλλά επειδή δεν έχουμε το πεντιάδα που έχουμε. Ο καθένας βάζει την ίδια, αλλά είναι πολύ διαφορετική εύση. Είναι πραγματικά ένα σπίτι. Θα μπορούσατε να μας πείτε και ποια είναι θα το πω, εντάξει, υπάρχουν πάρα πολλές εμπλάκες παροιμίες που λέμε στα χωριά που ισχύουν ιδιαίτερα για όλη την Κύπρο. Τι να θυμηθώ τώρα. Από τις κοινοτόπες στην τεχνή πάει το μέλλον. Ωραία. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να πάμε μαζί με τους φίλους σας, διάφορους τρόπους που να πάμε, να μας στέλνετε και λέτε. Βεβαίως και εμείς ευχαριστούμε πολύ ξανά που επιλέξατε τον αγώνα για αυτό το μοναδικό γεγονός. Εύχομαι να έχετε μεγάλη επιτυχία και να μπορείτε να ξανάρθετε και να το κάνουμε με θεσμό να είναι δυνατό. Και ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ πραγματικά ξανά και για τη συνέντευξη και για την παρέα που κάναμε. Έχουμε τον κέντρο πληροφόρησης νέων. Εδώ είναι η πρώτη αλλαντοβιομηχανία του Λευκαδιά. Είμαι η διοργανώτρια του Cyprus Arabic Gathering και αποφασίσαμε φέτος να επισκεφτούμε το χωριό σας, να μας πείτε δύο λόγια για το μαγαζί σας, για τα προϊόντα σας. Έχουμε ακούσει βέβαια πάρα πολλά καλά λόγια, αλλά σίγουρα κάτι θα μας έχει διαφύγει. Το όνομα σας? Ονομάζομαι Γεωργία επίσης, χαρικά. Καλώς ορίσατε στα Αλλαντικά μας. Εδώ φτιάχνουμε τα παραδοσιακά καπνιστά κρασά τα Αλλαντικά. Εδώ και 45 χρόνια σχεδόν που άρχισαν οι γονείς μας και συνεχίζουμε τώρα εμείς την παράδοση με τον ίδιο τρόπο, τις ίδιες συνταγές, να τα παράγουμε. Ωραία, τι είναι αυτά εκεί πίσω που βλέπουμε? Τούτα είναι η λούτζα που βλέπετε, η λούτζα είναι το χοιρινό φιλέτο. Το μπέικον το οποίο είναι ποσιρτή. Τα λουκάνικα. Και το χειρομέρι εδώ μπροστά, φυσικά που είναι και ο βασιλιάς των Αλλαντικών. Το χειρομέρι χρειάζεται 3 μήνες να γίνει. Πρέπει να μπει πρώτα σε αλάτι, μετά σε κόκκινο ξηρό κρασί και ακολούθως να καπνιστεί. Το πιέζουμε επίσης για να βγουν όλα τα υγρά. Και όλη αυτή η διαδικασία παίρνει 3 μήνες. Η λούντζα και η ποσιρτή επίσης μπαίνουν σε αλάτι, κρασί και καπνίσμα. Τα λουκάνικα επίσης έχουν κόκκινο ξηρό κρασί. Γίνουν σε πολλά πιο σύντομο χρονικό διάστημα φυσικά. Και εντάξει, όλα μαζί του τα χοιρινά καπνιστά που ακολουθούν την παράδοση. Το χειρομέρι, η λούντζα και το λουκάνικο έχουν πιστοποιηθεί επίσης. Βασικά έχουν την ένδειξη μήγαμα ε, που σημαίνει προϊόντα γεωγραφικής ένδειξης. Και αυτό να αναγνωρίζει τον τόπο που παράγονται. Άρα παράγονται εδώ. Φτιάχνονται στην περιοχή Πιτσιλιάς, ναι. Γι' αυτό θα τα δείτε τα ονόματα τους ότι είναι χειρομέρι Πιτσιλιάς, λούντζα Πιτσιλιάς και λουκάνικο Πιτσιλιάς. Και εδώ μεταπουλείτε δηλαδή? Εδώ μεταπουλούμε και σε υπεραγορές Παγκύπρια. Έχουμε επίσης και το παστούρμα, το οποίο είναι φωτεινό κρέας και η τσαμαρέλα, το οποίο είναι κατσικίσιο κρέας. Τα οποία θα μπορούσαν να συνοδευτούν με μια ωραία ζυμανία, ένα ωραίο ποτάκι. Φυσικά. Αντώνη μου, δηλαδή θα μπορούσε να έρθει μια οικογένεια με 2-3 παιδάκια, να κάτσει, να δει. Βέβαια. Μπορεί να περάσει τώρα, να είναι τροσιά, να πιει το νερό της.
αυτό. Ξεκίνησε ο παππούς Νικόδημος, ο οποίος παρήγαγε ροδόσταγμα και το δίνουμε στην Λευκοσία. Για να φτιάξουμε το ροδόσταγμα χρησιμοποιούμε μια συγκεκριμένη ποικιλία 30 φυκιά στη ρόδινη και ταμασκηνή, η οποία αρχίζει μόνο το μήνα Μάιο εδώ στο χωριό. Πρέπει να γίνει η συγκομιδή τις πρωινές ώρες έτσι ώστε να μην χαθούν τα αρώματα τα οποία υπάρχουν μέσα στο τριαντάφυλλο, και μετά την συγκομιδή ξεκινάει η διαδικασία της επεξεργασίας. Και χρησιμοποιούμε τη μέθοδο της απόσταξης που παράγουμε το ροδόσταγμα να λάβει το εθέριο νερό του τριαντάφυλλου, το οποίο είναι η βάση για τα υπόλοιπα προϊόντα που φτιάχνουμε. Εδώ μπροστά βλέπετε οι παγιές μηχανές, όπου είχε ο παππούς το 1948 και άλλο είναι το ροδόσταγμα σε μπουκάκια. Αυτή είναι η μηχανή που τα έκλεινε και το έστελνε στις πόλεις. Εκτός από το ροδόσταγμα, εδώ στο χημείο μπορείτε να δείτε το μηχάνημα για το αιθέριο έλαιο. Το αιθέριο έλαιο χρησιμοποιείται σε καλλιντικά και σε αρώματα σε μικρές δοσολογίες ασφαλείας. Είναι αυτό που είναι στο πάνω μέρος. Και για να παραχθεί 1 λίτρο αιθέριο έλαιο του τριανταφύλλου, χρειαζόμαστε περίπου 4 τόνους τριαντάφυλλου. Έχει πολλές θεραπευτικές ιδιότητες, είναι αντισηπτικό, αντιφλεγμονώδες, βοηθά δέρματα με αχμή, όταν είναι να χρησιμοποιηθεί σε σωστή δοσολογία. Εμείς το χρησιμοποιούμε στα βιολογικά καλλιντικά που φτιάχνουμε, τα οποία έχουν βάση ροδόσταγμα και αιθέριο έλαιο. Κουμπίζεστε επίσης για το σοκολατάκια σας, τα σοκολατάκια, ναι, με γεύση τριαντάφυλλο. Αναμειγνύουμε κόκκους κακάο με ζάχαρη, γάλα και άρωμα τριανταφύλλου και φτιάχνουμε 4 είδη. Φτιάχνουμε τη ροζ που είναι γλυκιά, η άσπρη η οποία περιέχει μέσα πέταλα του τριαντάφυλλου, γάλακτος η οποία έχει περισσότερο κακάο και η μαύρη που είναι πιο πικρή σαν σοκολάτα. Μπορούμε να την δοκιμάσουμε, ναι. Και μας Εξαρτάται τώρα πόσο σου αρέσει η σοκολάτα και πόσο έντονη να είναι. Είναι μέτρια η γεύση, είναι η γάλακτος. Αλλά αρκετοί προτιμούν και την ροζ σοκολάτα που είναι όπως το παγωτό το τριαντάφυλλο. Πάρα πολλά νοστιμό. Εγώ προτιμώ τη μαύρη, αλλά ο πλήσιος κόσμος προτιμά τη σπουδική. Απίστευτο σοκολάτες, πραγματικά πάρα πολλά ωραίο. Επίσης κατασκευάζετε διάφορα κεριά από ό,τι βλέπω. Ναι, να πάμε έτσι προς τα εδώ που είναι οι φόρμες. Χρησιμοποιούμε φόρμες από σιλικόνη. Το δύσκολο είναι να κατασκευάσεις τη φόρμα γιατί είναι χειροποίητες. Είναι υπό σιλικόνη, είναι 2 κομμάτια, ενώνονται. Στερεώνονται έτσι στο κέντρο το φιτιλάκι. Μετά στέλνουμε στη μηχανή τη βάση του κεριού μαζί με σταγονίτσες από το λάδι που έδειξαμε πριν και τα γεμίζουμε. Τα μικρά θέλουν περίπου 3 ώρες για να γίνουν, τα μεγάλα θέλουν περίπου 1 μέρα. Και μετά αυτά έγιναν το πρωί. Και θέλει σιγά σιγά έτσι ώστε να μην σπάσουν τα πέταλά τους. Πάρα πολλά όμορφα. Αυτό να επιπλέεται στο νερό. Και όταν ανάψει βγάζει περισσότερο άρωμα. Απίστευτο. Οι τιμές σας εδώ είναι πρόσιτες για τον κόσμο. Ναι, υπάρχουν διάφορες τιμές. Υπάρχουν και πιο φθηνές και πιο ακριβά προϊόντα. Είναι ανάλογα με το υλικό. Υπάρχουν και μικρές συσκευασίες. Φτιάχνουμε να πούμε υλικά τα λικέρ, τα ποτά. Υπάρχουν σε αυτήν την πιο μεγάλη συσκευασία, υπάρχουν και πιο μικρά. Το λικέρ το πίνεις μετά το φαγητό, βοηθά έτσι στην πέψη του στομαχιού, ή μπορείς να κάνεις κόκτέιλ. Το απεριτίφ του τριανταφύλλου που είναι όπως το κονιά. Φτιάχνουμε 2 είδη από κρασιά. Το ένα είναι ξηρό, είναι ποικιλία Cabernet Sauvignon. Μεγαλώνει μέσα σε χωράφια μαζί με τριαντάφυλλα, έτσι μεταφέρονται τα αρώματα μέσω των μελισσών. Όταν το πίνουμε έχει μια πιο γλυκιά γεύση, αλλά είναι κόκκινο ξηρό κρασί. Και το ροζ νέκταρ που είναι γλυκό κρασί, είναι γλυκό σύνος, ο οποίος γίνεται με μίξ ντόπιο μαύρο και ξυνιστέρι στα φύλλα. Το παραδοσιακό το τριαντάφυλλο που ξέρουμε όλοι που πίνουμε με το νερό ή το γάλα, βάζουμε έτσι στο μαχαλεπί. Το ροδόξιδο το οποίο χρησιμοποιούμε για τις σαλάτες. Και έχουμε και τα βιολογικά καλλιντικά, τα οποία τα παράγουμε από το 2006 και περιέχουν τη σχετική πιστοποίηση στις συσκευασίες, είναι το Cosmos Organic. Περιέχουν μέσα σαν βάση το ροδόσταγμα και το αιθέριο έλαιο και μετά χρησιμοποιούμε άλλα χυλίσματα βοτάνων ή αποστάγματα για να γίνουν οι κρέμες. Αυτό είναι το 100% το λάδι που είχαμε δείξει πριν.
Για να παράξουμε αυτό το μικρό μπουκαλάκι, χρειαζόμαστε περίπου 3.000 τριαντάφυλλα. Αν μπορείς να το μυριστείς, θα δεις έχει μια μικρή σταγονίτσα μέσα, αλλά αυτή είναι η αυθεντική μυρωδιά του τριαντάφυλλου. Πάρα πολλά. Υπάρχουν από κρέμες προσώπου, τόνερ, τα οποία τα χρησιμοποιούμε για καθαρισμό του προσώπου. Εδώ στην περιοχή του Τρόδους χρησιμοποιούν το ροδοσταγόνα από τα παλαιά χρόνια για να καθαρίζουν τα μάτια των νεογέννητων, λόγω του ότι έχει αντισηπτικές ιδιότητες. Θα μπορείς να το χρησιμοποιείς έτσι να το δοκιμάσεις στο χέρι σου. Βοηθά σε ακμή, μικρές λοιμώξεις, αλλά και ταυτόχρονα ενυδατώνει. Τα καινούργια προϊόντα που φτιάχνουν είναι αυτά τα αρωματικά χώρου, τα ξυλάκια, τα οποία χρησιμοποιούμε φυσικό διαλύτη να αναμειγνύεται με διάφορα αρώματα. Αυτό είναι πιο flower, το άλλο είναι πιο wood μυρωδιά. Φτιάχνουμε επίσης και το τσάιν τριαντάφυλλο. Το τσάιν τριαντάφυλλο όταν το πιούμε βοηθάει στον πονοκέφαλο, του σκόμματα στο στομάχι και τη σκυλιότητα. Χαλαρώνει έτσι γενικά το πεπτικό σύστημα. Επίσης έχουμε και τη μαρμελάδα τριαντάφυλλων. Η μαρμελάδα είναι σαν στυλ ζελέ. Γίνεται από χυμώνα από τριαντάφυλλα. Βάζουμε μέσα ζάχαρη και λεμόνι, περίπου έτσι όπως το μέλι. Κεράσουμε έτσι για ένα λιγκέρ του τριανταφυλλού. Πάρα πολύ μάλα. Μα έτσι προσπαθούμε όλοι. Όσο δεν το Λάριο. Πάρετε μια καπελάδα. Κάτι άλλο που θα θέλατε να μας πείτε? Πούμε έτσι γενικά για την ιστορία. Πούμε ότι η ιστορία πάει πίσω στο 1919, όταν ήταν δάσκαλος εδώ στο χωριό ο Σπυρίτης, ο οποίος μάθαινε στους μαθητές του πώς να παράγουν ροδόσταγμα, έτσι τους παρότεινε και φύτευαν ουσιαστικά τριαντάφυλλα στα χωράφια των γονιών τους, έτσι ώστε όταν τελείωσε ο παππούς ανηκόδημο στο σχολείο, επειδή ήξερα αυτή την τέχνη, παρήγαγε το ροδόσταγμα, το έπαιρνε στη Λευκοσία και μετά έφερνε ρούχα και τρόφιμα στο χωριό του, έκαναν ανταλλαγή προϊόντων, έτσι ουσιαστικά ξεκίνησε η παράδοση στο χωριό. Αλλά σίγουρα είναι πολύ ωραία εμπειρία να έρθετε τον Μάιο. Πάρα πολλοί κόσμος έρχεται, βοηθάει στο μάθημα. Γενικά μπορείτε να δείτε τη διαδικασία της αποσταξής. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να σας έχουμε μαζί μας στην Φλεβάρη. Ναι. Έχουμε ακούσει τόσα πολλά για τα γλυκά σας, γενικά έχουμε δοκιμάσει λίγα και άλλα τόσα εννοείται ο Στέφανος μας. Κυρία Νίκη, να μας πείτε λίγο για τα γλυκά σας, που τα κατασκευάζετε. Λίγα λόγια για το μαγαζί σας, που ξεκινήσατε. Λοιπόν, ξεκινήσαμε από έναν πολύ μικρό χώρο. Σήμερα είμαστε σε ένα μεγάλο σύγχρονο εργαστήριο. Είμαστε εδώ και 37 χρόνια στην παραγωγή γλυκού του κουταλιού. Εδώ παράγονται γύρω στα 90 διαφορετικά προϊόντα που είναι η ομάδα με τις μαρμελάδες μας, τα γλυκά του κουταλιού, γλυκά και μαρμελάδες για διαβητικούς. Έχουμε κάποια σιρόπια όπως λεμονάδα, μανταρινάδα, τριαντάφυλλο, τα σκουάζ μας δηλαδή. Έχουμε χαροπόμελα, έψιμα, τα είδη του σταφύλι, που είναι ο σουτζούκος, ο παλουζές, το κιοφτέρι. Έχουμε κάποια νέα προϊόντα που έχουμε ξεκινήσει τα παιδιά να δημιουργούν, που είναι τα ψαγμένα για μας, τα ονομάσαμε. Είναι φυστικό πουτήρα, μικάνο πουτήρα, τοματοπηλιαστά, κάποιες γεύσεις με μαρμελάδες πιο κούρμε, πιο ιδιαίτερες, chips νίλου, πάρα πολλά προϊόντα. Έχουμε το φημισμένο γλυκό του τριανταφύλλου, το οποίο είναι ένα προϊόν πιστοποιημένο σαν προϊόν γεωγραφικής ένδειξης του αγρού, το γλυκό τριανταφύλλο του αγρού.
που είναι Το οποίο κατασκευάζεται εδώ. εδώ, στο εργαστήριο τον Μάιο. Τον Μάιο έχουμε το υλικό τριαντάφυλλο. Και τα υποπροϊόντα του, όπως η μαρμελάδα του τριανταφύλλου κλπ. Μπορούμε να... Τι θα προτείνατε εσείς για κάποιον που τι θα ήταν να δοκίμαζε, ποιος συστήνεται? Εντάξει, νούμερο 1 σε γλυκά είναι το καρυδάκι. Είναι το νούμερο 1 σε πωλήσεις. Μετά έχουμε τα κεράσια, που είναι το κεράσι το άσπρο, το μαύρο κέρασο, το ξινό, το βύσσινο. Έχουμε το καρπούζι, το κοροκύθι, περγαμόντο, πιτρόμηλα. Τι να μην σκεφτείς φρούτο ή λαχανικό και να μην το μεταποιήσεις σε γλυκό του ποταμίνο. Θέλετε να μας δείξετε λίγο εδώ? Εδώ συμπτωματικά έχουμε ελιά. Ελιά γλυκό, καρότο, καρπούζι, το κιτρόμηλο, το καρυδάκι όπως είπαμε και περγαμόντο. Αυτά είναι κάποιες από τις γεύσεις που έχουμε εδώ καθημερινά για να γεύεται ο κόσμος. Απλά αλλάσουν κάποιες ανάλογα με την εποχή. Αν έχουμε σίκο θα βάλουμε σίκο, αν είναι κολοκύθι θα βάλουμε κολοκύθι κλπ. Σίγουρα έχει καρυδάκι, ελιά που είναι πρωτότυπο για τον κόσμο που το έχει δοκιμάσει και κάποιο που το είναι εποχής. Όταν είναι το γλυκό καρυδάκι? Ναι, στη μέση είναι ο βασιλιάς το γλυκό, το καρυδάκι. Το καρυδάκι έτσι για να ξέρετε θέλει 15 ημέρες για να ετοιμαστεί. Ξεκινάς πράσινο και καταλήγεις μαύρο. Επίσης εδώ να πω ότι το εργαστήριο μας είναι ένα πράσινο εργαστήριο το οποίο όλα ανακυκλώνονται, επαναχρησιμοποιούνται κλπ. Τώρα δεν μπορείτε να δείτε, απλά να σας πω ότι φλούδες που τα φρούτα που καθαρίζουμε για να γίνουν γλυκό, οι άχρηστες φλούδες πηγαίνουν σε φάρμα ζώων, ένα μέρος. Ένα μέρος κουκούτσια που βγάζουμε εμείς άχρηστα από χρυσόμηλα, κεράσια, λεμόνια, μανταρίνια, ό,τι κουκούτσια έχουμε στο εργοστάσιο. Έχουμε μια εταιρεία η οποία έχει έδρα στην Κύπρο αλλά και σε άλλα μέρη του κόσμου, το οποία παίρνει και κάνει λάδι από τα κουκούτσια, το οποίο χρησιμοποιείται για αρωματικούς ή για φαρμακευτικούς σκοπούς. Θα σας δείξω ένα παράδειγμα, θέλετε εδώ. Εδώ έχω λάδι. Αυτό είναι λάδι από μανταρίνο. Το οποίο μπορεί να χρησιμοποιηθεί για το πρόσωπο, για το σώμα, για τα χέρια κλπ. Είναι από την εταιρεία που παίρνει τα άχρηστα κουκούτσια από εμάς, τα οποία μπορούν να επαναχρησιμοποιηθούν, να ανακυκλωθούν και να γίνουν χρήσιμα. Επίσης εδώ κάνουμε κομποστοποίηση. Ό,τι απόβλητα έχουμε γίνονται κομποστοποίηση. Γίνονται λίγα για τα χωράφια μας, για τα δέντρα μας. Ευχαριστούμε κυρία Νίκη μου. Εγώ ευχαριστώ. Ελπίζω να περάσετε όμορφα στο χωριό μας, να κοπιάσετε, να δοκιμάσετε, να κεραστείτε. Το μαγαζί μας φτιάχνει προϊόντα από το τριαντάφυλλο ρόδα δαμασκηνή. Είναι το γνωστό ροδόσταγμα, το σιρόπι τριανταφύλλου, κάνουμε και λικέρ με τριανταφύλλο πάρα πολύ ωραίο. Κάνουμε διάφορα γλυκά με γεύση τριανταφύλλων όπως είναι το ιντοκάριδο, καραμελωμένη ξηρή καρπή, το λουρκούμι, μάλαο με τριανταφύλλο, έχουμε το γλυκό τριανταφύλλου, η μαρμελάδα τριανταφύλλου, τσάι από τριανταφύλλο, φυσικά έχουμε και άλλα τσάια από βότανα που παράγονται εδώ στο χωριό μας αγρός. Έχουμε και μια μεγάλη σειρά από κρέμες καλλυντικά όπως είναι η κρέμα μέρας, κρέμα νύχτας, κρέμα για το σώμα, like body bath, body lotion, φόμη για να καθαρίζει στο πρόσωπο. Έχουμε ένα αντισηπτικό που ήταν και λίγο της μόδας το διάστημα αυτό. Έχουμε σαπούνια, έχουμε διάφορα. Όλα τα προϊόντα μας κατασκευάζονται στην Κύπρο, όχι στο εξωτερικό. Έχουμε e-shop που δεχόμαστε πάρα πολλές παραγγελίες και στέλνουμε. Αυτά είναι τα προϊόντα μας που μπορείτε να τα δείτε. Το τσάι προτιμούν το αρκετά. Σε τι βοηθά το τσάι για να πει? Στην καλή λειτουργία του εντέου. Έχουμε έτσι, έχουμε και σε tea bags. Πολύ το προτιμούν. Έχουμε το λίπα μας, έχουμε διάφορα προϊόντα, έχουμε όλη τη σειρά και είμαστε σε διαδικασία που θα φτιάξουμε άλλα προσωπικά. Να εμπλουτίσουμε να πούμε εδώ. Υλικό μας. Πότε ξεκινήσατε εδώ εσείς? Το 1960. Ναι, it's a co-op company, έχουμε περίπου 100 παραγωγούς
οι οποίοι φυτεύουν αυτή τη ρόδα αντιδαμασκηνή εντός της γεωγραφικής έκτασης του αγρού. Και κάθε Μάη, γιατί μόνο το Μάη να θίζει το συγκεκριμένο τριαντάφυλλο, μαζεύουν τα τριαντάφυλλα και τα φέρνουν εδώ στο εργοστάσιο που κάνουμε την αποστήση. Τι χρώμα είναι αυτό? Ροζ. Το ροδέλαιο είναι ένα από τα πιο ακριβά αιθέρια αέρια. Χρειάζεσαι περίπου 4 τόνους τριαντάφυλλα για να κάνεις 1 λίτρο καθαρό ροδέλαιο. Κάνει περίπου 8 ώρες η διαδικασία. Αν βάλεις 400 κιλά. Είναι ανάλογο. Χωρίς συντηρητικά, χωρίς τίποτε. Και with pumps στέλνουμε το σε τούντα μεγάλα τα ισοθερμικά vats.